Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι και πάλι. Εδώ επιστρέψαμε από το μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, εκπομπή Απαντήσεις στη Βεργίνα Τηλεόραση και μαζί μου ο κύριος Παυλίδης, μέλος της πολιτικής γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ. Καλώς ήρθατε κύριε Παυλίδη. Καλώς σας βρήκα. 2014, να ευχηθώ καλή χρονιά. Πρώτη φορά που επισκέπτεται το στούντιο της εκπομπής. Χρονιά εκλογών. Ναι, για το τουλάχιστον ΣΥΡΙΖΑ. δημοτικών και ευρωεκλογών. Και χρονιά πύχης πρωτιάς για το ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι είναι. Έτσι. Ό,τι μας απασχολεί όμως είναι, μιας και η προοπτική της κυβέρνησης της αριστεράς, όπως προδιαγράφεται ο στόχος ή ως ελπίδα από την κοινωνία, πρέπει να συνοδεύεται όχι μόνο από υψηλά ποσοστά της αριστεράς, αλλά από εμπλοκή της κοινωνίας στα δρόμενα και για την διαμόρφωση πλαισίου διεκδίκησης, γιατί δεν αρκεί να πεις ότι ανατρέπω αυτόν που κάνει κακό ή καταστρέφει την χώρα, πρέπει να δώσεις και θέσεις. Δεν είμαστε εμείς οι μοναδικοί σοφοί, εμείς εισάγουμε ένα πλαίσιο λογικής. Η κοινωνία πρέπει να είναι στο πρώτο πρωταγωνιστή στα σκηνικά, να διεκδικεί, να απαιτεί, να συνδιαμορφώνει και άρα ναι μας ενθουσιάζει αυτή η προοπτική προφανώς. Μας ικανοποιεί ότι υπάρχει μια επιβράβευση της δράσης ή των πολιτικών τοποθετήσεων του κόμματος, αλλά μας απασχολεί σοβαρά το δεύτερο που έθεσα, δηλαδή σε σχέση με την ενεργοποίηση του κόσμου. Ναι, το βάζετε συνέχεια αυτό και δηλαδή προσπαθείτε να εντρυφήσετε τον κόσμο ότι δεν θα έρθει ένα κόμμα να σας σώσει πια. Πρέπει μόνοι να πάρετε τις πρωτοβουλίες. Αυτό δεν καταλαβαίνουμε. Το λέει και συνέχεια ο κύριος Τσίπρας. Τι είναι αυτή η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί είναι εκτός συστήματος πολιτικού. Ακριβώς. Αυτό που ξέραμε μέχρι τώρα. Ακριβώς. Ό,τι είχαμε ζήσει μέχρι τώρα είναι ότι λέγανε στον ελληνικό λαό, αυτοί που διεκδικούσαν τη διακυβέρνηση, ψήφισέ μας, και έλα μετά από 4 χρόνια, άλλα λέγανε πριν από τις εκλογές, άλλα κάνουν μετά τις εκλογές και αφού εκλεγόταν κυβέρνηση, και αυτό δεν μπορούσε να συνεχίσει, έχει οδηγήσει σε αυτή την τεράστια αμφισβήτηση του πολιτικού συστήματος, μαζί και με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει βέβαια ο ελληνικός λαός. Εμείς λέμε και από τις θέσεις, από τις αξιακές θέσεις της αριστεράς, αλλά και επειδή πρακτικά δεν είναι δυνατόν σε αυτή τη διαδικασία, με τις αναγκαίες ανατροπές που χρειάζεται να γίνουν, με τις αναγκαίες αναπροσαρμογές που χρειάζονται να γίνουν, και επειδή πια μετά την καταστροφή που έχει υποστεί η χώρα και η οικονομία, η εμπλοκή του πολίτη, είτε αυτός είναι αγρότης στον πρωτογενή τομέα δηλαδή και παραγωγός, είτε είναι αυτός εργαζόμενος άνεργος τώρα, είτε είναι επιχειρηματίας, δεν θα έρθει να ενταχθεί εκ νέου στην παραγωγική δραστηριότητα με ό,τι είχε στο μυαλό του παλιά. Διαμορφώνονται νέα δεδομένα. Σε αυτά τα νέα δεδομένα πρέπει να ξέρει καλά τι είναι αυτό που έχει να κάνει, τι είναι αυτό το οποίο έχει να αντιμετωπίσει σε αυτό που θα μπορούσε να προσπαθήσει να κάνει, και εν ολίγης να είναι συμμέτοχος και στις αποφάσεις και στην υλοποίηση, γιατί το θεωρεί δικό του. Ο κόσμος συνενεί, ενεργοποιείται, είναι μαζί σας. Πώς το βλέπετε? Κάποιοι λένε, ειδικότερα για τις πορείες της αντιδράσεις, λέμε ότι έχει χαθεί ο κόσμος, δεν κατεβαίνει. Πέρα όμως από την παραγωγική δραστηριότητα που λέτε, μέσα και στις ιδέες και όλα αυτά, ο κόσμος ενεργοποιείται πια. Έχετε δίκιο. Κοιτάξτε, καταρχήν ένα στοιχείο είναι η συμμετοχή στις κινητοποιήσεις, στις απεργιακές ή όποιες άλλες κινητοποιήσεις. Αυτό είναι η άρνηση. Είναι η αντίσταση αυτού που συντελείται και καταστρέφει την ελληνική κοινωνία και συνολικά την Ευρώπη. Το μείζον είναι αυτό να μετεξελιχθεί, να πάει σε ένα ανώτερο επίπεδο, να γίνει συζήτηση, και σε αυτό διαπιστώνουμε διαθεσιμότητες. Βέβαια είναι εντελώς αντιφατικά τα πράγματα, δηλαδή αυτοί που θα μπορούσαν να συμμετάσχουν σε αυτή τη διαδικασία και με την τεχνογνωσία, το νέο επιστημονικό δυναμικό και το παλιό επιστημονικό δυναμικό, δέχεται μια τρομακτική συμπίεση να αποχωρήσει από τη χώρα. Γιατί όταν δεν ζει, προσπαθεί να μετακινηθεί κάπου έξω, στο εξωτερικό, έτσι. Να μεταναστεύσει προκειμένου να εξασφαλίσει τα προστοζήν. Αυτό είναι ένα δεύτερο πρόβλημα που μας απασχολεί, μαζί με το βαθμό συμμετοχής του κόσμου σε αυτά τα πράγματα. Ωστόσο, είναι ενθαρρυντικό το ότι παρότι συνέβησαν ραγδαία πράγματα
και ραγδαία απόλυσε ο Έλληνας πολίτης την ικανότητα να ζει με έναν αξιοπρεπή τρόπο, ή χειροτέρευσε η θέση του στο να μπορεί να ζει με αξιοπρεπή τρόπο, έχουμε και μια διαθεσιμότητα επίσης ραγδαία για εμπλοκή. Βέβαια δεν συντελείται με τους όρους που παλιά είχαμε στο μυαλό μας, δηλαδή μια κομματική εκδήλωση όπου θα υπάρχει εισήγηση, κάποιοι θα ακούσουν, θα κάνουν και καμιά ερώτηση, θα πούν και καμιά κουβέντα να περάσει η ώρα. Αυτό ήταν το παλιό μοντέλο της αριστεράς, δεν ευδοκιμεί αυτό το πράγμα πλέον. Ευδοκιμούν οι συνιστώσεις όμως. Ναι. Ευδοκιμούν. Δεν θεωρούμε ότι αυτό είναι το πρόβλημα, για να συνεννοηθούμε. Δηλαδή μέσα σε αυτόν τον οριμαγδό που πρέπει να συμβεί, δηλαδή η εμπλοκή του κόσμου, ο κόσμος θα έρθει και οι συλλογικότητες του κόσμου αυτού θα έρθουν με ταύτιση, θα έρθουν με ιδιαίτερες απόψεις. Ναι, αλλά εσείς πώς το ζείτε, σαν μέλος πολιτικής γραμματείας, πώς το ζείτε, μία συνιστόσα να λέει. Κεντρικής Επιτροπής. Ναι. Πώς το ζείτε κάποια συνιστόσα να λέει έξοδο από το ευρώ και οτιδήποτε άλλο και η πολιτική, η κεντρική πολιτική να είναι διαφορετική, που ασκεί η διοίκηση και ο κύριος Τσίπρας. Αυτό το οποίο ασκείται ως εν τέλει πολιτική είναι αυτό που αποφασίζεται μέσα από έναν διάλογο. Το πρόβλημα που είχαμε στο παρελθόν και που οφείλω να πω ότι να διαπιστώσω, νομίζω ότι και εσείς το διαπιστώνετε, ότι αρχίζει να περιορίζεται, είναι η δημόσια αμφισβήτηση ή θα μπορούσε να πει κάποιος άλλος υπονόμευση της πολιτικής γραμμής που έχει αποφασιστεί. Γιατί για μας νομίζω δεν είναι να βγει κάποιο στέλεχος του κόμματος, σε όποιο κορυφαίο όργανο και να είναι, και σε ένα δημόσιο μέσο, σε μια τηλεόραση, να πει ότι αυτή είναι η πολιτική γραμμή του κόμματος, με την οποία εγώ διαφωνώ και έχω αυτές τις προσεγγίσεις. Αυτό δεν είναι καθόλου αρνητικό. Καθόλου αρνητικό. Αντίθετα θεωρούμε ότι είναι θετικό. Δηλαδή όλοι οι φιλόσοφοι λένε ότι τα πράγματα δεν προκύπτουν από την ομοφωνία. Η ομοφωνία σημαίνει σιγή, σημαίνει τάφος. Η διαφωνία φέρνει ανάπτυξη. Η διαφωνία φέρνει ανάπτυξη. Διαπιστώνεται το νέο, υπάρχει σύγκρουση του νέου με το παλιό ή σε οποιοδήποτε άλλο επίπεδο. Έτσι είναι εξέλιξη. Έτσι μας έχει δείξει τα χρόνια η εξέλιξη. Αυτό ακριβώς. Θα υπάρχει κομματική γραμμή του ΣΥΡΙΖΑ. Προφανώς και τώρα υπάρχει. Και τώρα υπάρχει. Σε ακραίες περιπτώσεις, π.χ. Τατσόπουλος, όταν αυτό φτάνει στα ωριά του, λες ότι εντάξει, δεν είμαι ένα κόμμα νέου τύπου, σαν τα παλιά κομμουνιστικά κόμματα, όπου κάποιος αποφάσιζε με μια διαδικασία την διαγραφή κάποιου. Έτσι. Μπαίνει όμως στο τραπέζι η συζήτηση, μπορούμε να συνεχίσουμε να είμαστε έτσι. Δηλαδή να είμαστε μαζί. Φτάνει να μοιάζει αυτό το πράγμα με μια συμβίωση δύο ανθρώπων που αποφασίζουν να συνεχίσουν τη ζωή τους και κάποια στιγμή ο ένας λέει εγώ θέλω στρογγυλό τραπέζι και ο άλλος θέλω ovale τραπέζι ή τετράγωνο. Δεν προσπαθώ να το χυδαίσω. Καταλαβαίνω. Απλά λέω ότι αρχίζουν να υπάρχουν, όσο η συζήτηση γίνεται ότι το τραπέζι πρέπει να υπάρχει και άρα η συζήτηση είναι τετράγωνο ή ovale. Εντάξει, είναι όλα θεμιτά και καλά. Όταν το πρόβλημα πια φτάνει να αμφισβητείται η ύπαρξη του τραπεζιού, στο παράδειγμα, έτσι, τότε έχουμε το πρόβλημα. Για να κλείσω αυτό το θέμα, το οποίο ξέρω ότι καμιά φορά δεν είναι και το κυρίαρχο, αλλά μου αρέσει στην κουβέντα που βάλαμε, είναι μια ισορροπία σε τεντωμένο σκηνή. Αυτό το ότι μία ναι στις απόψεις, ναι να τις εκφράζεται ελεύθερα συνιστώσεις, αλλά απ' την άλλη να υπάρχει και κομματική γραμμή. Είναι και στοίχημα όμως να δείξεις τι σημαίνει για μας η δημοκρατία. Δημοκρατία δεν μπορεί να σημαίνει περιορισμός. Δημοκρατία προφανώς σημαίνει ρίσκα, σημαίνει ισορροπία και σε τεντωμένο σκηνή απόψεων. Είναι άλλο πράγμα να ισορροπείς ένα τεντωμένο σκηνή το οποίο πριονίζεται και δεν κινδυνεύεις πια να πέσεις να χάσεις την ισορροπία σου, αλλά να καταρρεύσεις γιατί κάποιος σου κόψε το σκηνή. Και είναι άλλο πράγμα να συζητάς με ισορροπία, προσπαθείς να διαπιστώσεις, να μην θυγεί η μειοψηφία, να μην θυγούν απόψεις και να καταλήξεις σε απόφαση. Νομίζω ότι ισορροπούμε σε αυτό. Άρα έτσι απαντάμε και σε αυτούς που λένε το ΣΥΡΙΖΑ ως νέο ΠΑΣΟΚ. Καμία σχέση, νομίζω είναι ξεκάθαρο. 2014 μπήκε σε έναν οριμαγδό σκανδάλων. Είτε μιλάμε για ταχυδρομικό ταμιευτήριο, είτε μιλάμε για εξοπλιστικά πουράματα, μίζες, εκατομμύρια που περνάνε πάνω από τα κεφάλια των πολιτών στα βραδινά δελτία ειδήσεων και σε εκπομπές. Οδηγός για πλοκής, είπε ο κύριος Τσίπρας στη Βουλή. Πώς το σχολιάζετε? Ας αναλύσω αυτό, ας αναπτύξω αυτό. Καταρχήν πράγματα που ήταν γνωστά
σε δημοσιογράφους, σε ένα κορυφαίο επίπεδο της πολιτικής σκηνής, σκάζαν ως φωτοβολίδες εδώ θεκήθε στην πολιτική ζωή, πλέον δεν μπορούν να μείνουν πίσω από τις κουρτίνες. Δεν μπορούν να συνεχίζουν να σκάζουν ως φωτοβολίδες. Φοβούνται πλέον, φοβάται το σύστημα, το πολιτικό σύστημα που διακυβερνά, ότι θα χαθεί ή, βάζουμε εμείς το συμπλήρωμα, θα αποκαλυφθεί και η δική του εμπλοκή σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα ότι κάποιοι αποδείχνεται ότι έχουν αρμέξει με τον χειρότερο τρόπο και καταραίει βέβαια το μαζί τα φάγαμε με εκρηκτικό πάταγο. Ταυτόχρονα όμως λες είναι απλά γιατί διέλαθε της προσοχής του κυρίου Σιμίτη ως πρωθυπουργού, του κυρίου Γιώργου Παπανδρέου ως πρωθυπουργού, του κυρίου Καραμαλή ως πρωθυπουργού, του κυρίου Σαμαρά ως πρωθυπουργού, ότι κάποια στελέχη του έχουν αρμέξει με αυτόν τον τρόπο, στελέχη τους έχουν αρμέξει με αυτόν τον τρόπο, ή είναι το ίδιο το σύστημα που καλλιεργεί αυτή τη λογική. Προσέξτε την περίπτωση του Μιχάλη του Λιάπη. Η τρομακτική υποτίμηση πώς το λένε, θα εκτεθείς. Ένας απλός άνθρωπος, εάν του συνέβαινε αυτό, μπορεί να έχει πάθει και καρδιά, αν είχε τέτοιο πράγμα. Στο φόβο ότι μπορεί να υποστεί κάποιες κυρώσεις. Ο κ. Λιάπης πήγε το ταξίδι του, γύρισε πίσω, υποτίμησε το δικαστήριο, καταδικάστηκε. Μια χαρά είναι, γιατί λέει, οι δικοί μου θα με καλύψουν. Ήταν όλο αυτό που συνέβαινε τα προηγούμενα χρόνια, που ακόμη και περιπτώσεις που φτάνουν στα ειδικά δικαστήρια ή στη Βουλή συσκοτιζόταν, σκεπαζόταν, συγκαλυπτόταν εν τέλει, γιατί δεν ήταν ότι συγκαλύπταν ή συσκοτίζαν μια υπόθεση ενός φίλου τους που είχε παραπέσει σε αδίκημα. Του συστήματος. Ακριβώς. Αυτό όμως έχει σταματήσει τώρα, γιατί κάποιοι λένε ότι μιλάνε σε εισαγωγικά για πολιτικά πτώματα, είτε του κ. Τσοχατζόπουλου είτε του κ. Λιάπη, και γίνεται εκεί. Ναι. Υπάρχει εδώ μια συζήτηση, τουλάχιστον εγώ όσο το προσεγγίζω και το κόμμα όσο το προσεγγίζει, μιλάει γι' αυτό, όχι ακριβώς με αυτή την ορολογία, αλλά λέει ότι κάτι πρέπει να δώσει το σύστημα για να μπορέσει να περάσει το σκόπελο. Γιατί κάτι πρέπει να πει, δεν μπορεί να μην λέει τίποτα. Θεωρούμε λοιπόν ότι... Είναι ελεγχόμενες απώλειες δηλαδή. Όχι όλα αυτά πάντα, που βγαίνουν. Όχι πάντα, για να συνεννοηθούμε. Δηλαδή, αυτό που έσκασε 2 εβδομάδες μετά τις δηλώσεις της κυβέρνησης ότι έχουμε απορροφήσει το 120% των ευρωπαϊκών κονδυλίων και άρχισε να αποκαλύπτεται ο τρόπος με τον οποίο απορροφήθηκαν αυτά τα κονδύλια, προφανώς δεν ήταν δηλαδή ότι το καλύτερο για να αποδειχθεί ότι καλά τα χρησιμοποίησαμε αυτά το 120%. Πέρα που πήγε. Ναι. Αλλά αυτό καθ' αυτό. Προφανώς υπάρχουν πράγματα που συμβαίνουν, συντελούνται έξω από τη δική τους επιδίωξη. Προσπαθούν να το εκμεταλλευτούν για να δείξουν ότι ναι, εμείς είμαστε, δεν μπορούν, γιατί και δεν μπορούν εύκολα να συγκαλύπτουν πλέον. Δηλαδή να πει με τον τρόπο που είπε ο κύριος Καραμαλής για τον κύριο Ρουσόπουλο στην αρχή της έκρηξης του σκανδάλου του βατοπεδίου, το τάλογα, να το κρατήσουμε μέχρι που έφτασε πια να μην μπορεί να το ελέγξει και ο κύριος Ρουσόπουλος αποπέμφθηκε. Ας πάμε στα σημερινά σκάνδαλα. Η άποψη του ΣΥΡΙΖΑ για τα εξοπλιστικά. Έχουμε τοποθετηθεί με πολύ μεγάλη σαφήνεια γύρω από αυτό το ζήτημα. Υπήρξε επιλογή να συμβεί αυτό από την πλευρά της κυβέρνησης και η παραδοχή ότι μέσα σε αυτό θα υπάρχουν διάφορα επίπεδα που κάποιοι άνθρωποι θα καρπώνονται. Κορυφαία στελέχη, άλλο το προϊόν, χαμηλότερα στελέχη, άλλο το προϊόν. Είναι σχεδιασμένο κατά τη γνώμη μας. Δηλαδή δεν είναι μια τυχαία κατάσταση όπου για να δούμε τι έχουμε να πάρουμε, οδηγούνται ακόμη και σε επιλογές είτε μη χρήσιμες για τη χώρα, στα εξοπλιστικά προγράμματα, είτε και καταστροφικές ή προβληματικές, τα υποβρύχια παράδειγμα, το ξέρω. Γιατί δεν είναι δυνατόν να μην έχουν στελέχη της κυβέρνησης που προσπαθούν να προσεγγίσουν το προϊόν που τους πουλούν και να μην κάνουν ένα τσεκάρισμα
ποιοτικό έλεγχο, τι είναι αυτό που τους πουλούν. Άρα λοιπόν συνειδητά ξέρουν τι είναι αυτό, αδιαφορούν για το τι αποτέλεσμα θα έχει και εδώ είναι λιάπηδες σε πολύ μεγαλύτερη εμβέλεια. Αδιαφορούν δηλαδή για ό,τι συμβαίνει. Ότι τους πιάσαν στα πράσινα να κλέβουν, γιατί υπολογίζουν ότι θα τους σώσει, όπως έσωσε τους προηγούμενους στο σύστημα. Άρα λοιπόν είναι στημένο πράγμα. Άλλωστε ευνοεί και την Τρόικα παρόλο όσα λέει. Επειδή όλα αυτά έγιναν σε περιόδους που κυβερνούσε η Νέα Δημοκρατία του Πασόκ. Και πάλι τώρα στην κυβέρνηση έχουμε μια συγκυβέρνηση Νέα Δημοκρατία του Πασόκ. Πιστεύετε ότι με την ανάληψη εξουσίας από τον ΣΥΡΙΖΑ θα έχουμε και άλλες τέτοιες αποκαλύψεις που θα φτάσουν ακόμα και σε πιο υψηλά πρόσωπα? Δηλαδή, κατά την κοινή γνώμη, κατά ορισμένους, ίσως δεν μπορεί να μην δεν ξέρει ο κ. Σιμίτης τι έκανε ο κ. Σαγαζόπουλος. Εσείς, σαν ΣΥΡΙΖΑ, θα ψάξετε και για τις ευθύνες του κ. Σιμίτη? Καταρχήν, είναι απαραίτητο. Δηλαδή, αν το πολιτικό σύστημα ή αυτή η νέα μορφή πολιτικής διακυβέρνησης που θα επιχειρήσει ο ΣΥΡΙΖΑ δεν συνοδευτεί και από τέτοιου τύπου κάθαρση, αποκαθήλωση αυτού που ο λαός πλέον συχαίνεται. Δηλαδή, δεν μπορούμε να έρθουμε και να πούμε, ωραία, ό,τι έγινε, έγινε, ας πάμε σε μια καινούργια αρχή. Το περιδικαίο αίσθημα δεν μπορεί να μείνει στον αέρα, να μην ικανοποιηθεί. Γιατί εδώ κάποιοι άνθρωποι μας φέρουν σε αυτή την κατάσταση. Το ότι θα φτάσουμε να ζούμε με πρωτόγονους τρόπους, όπως εξελίσσονται τα πράγματα, δηλαδή να καλλιεργούμε φασόλια για να πάρουμε φακές. Δηλαδή δύσκολα πράγματα, όχι με ευθύνη του ελληνικού λαού, με ευθύνη κάποιων οι οποίοι αρμέξαν δισεκατομμύρια από αυτό και οδηγήσαν τη χώρα εδώ που την οδηγήσανε. Δεν μπορεί αυτό να μην είναι ατιμόρυτο. Δηλαδή δεν είναι λογικό και δεν θα είναι αξιόπιστο, γιατί στην πίσω πλευρά του μυαλού του ο κόσμος θα λέει συγγνώμη, αλλά γιατί να μην σκεφτώ ότι ενδεχόμενα θα κάνετε κι εσείς σε μικρότερη έκταση, πιθανά, αλλά θα το κάνετε κι εσείς και άρα δημιουργείτε τους όρους για να μην τιμωρηθείτε κι εσείς όταν θα αποκαλυφθούν. Θα αποκαλυφθούν όλα. Και εδώ υπάρχει και ζήτημα, ανοίχθηκε και από τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, ότι ενδεχόμενα να έχουμε και κατάδειξη, όχι απλά ευθυνών για ένα απλό κακούργημα, ακόμη και έσχατη προδοσία. Λέτε θα ελεγχθούν όλα και φαντάζομαι ότι θα ελεγχθούν και στο άλλο μεγαλύτερο θέμα των τραπεζών. Εκεί είναι που θα γίνει ο μεγάλος έλεγχος. Δηλαδή αυτή τη στιγμή μπορεί ο ελληνικός λαός να πληρώνει πολιτικές επιλογές με τη διαπίστωση, όπως το διαπίστωσαν, του εκρηκτικού χρέους που δεν μπορούσε να εξυπηρετηθεί και άρα έπρεπε να γίνουν. Και σε αυτό το χρονικό διάστημα έρχονται και οι τράπεζες. Εισπράττουν χρήματα ή εγγύησεις έναντι χρημάτων, οι οποίες χρεώνονται στο λαό, να τις πληρώσει ο λαός. Υπάρχει ένα ζήτημα λοιπόν. Δεν μπορεί απλά ο κύριος Φιλιππίδης ή οποιοδήποτε κύριος Φιλιππίδης ή ο κύριος Προβόπουλος. Σήμερα ο κύριος Φιλιππίδης, αύριο μπορεί να είναι κάποιος άλλος από άλλη τράπεζα. Μα ο κύριος Φιλιππίδης έδωσε τον κύριο Προβόπουλο. Με πολύ απλό τρόπο. Πάρα πολύ απλό τρόπο. Δηλαδή, μιλώντας για την ιστορία του Λαβρεντιάδη, με πάρα πολύ απλό τρόπο αποκάλυψε τις ευθύνες του κύριου Προβόπουλου. Γιατί δεν έλεγξε. Αυτός δηλαδή έχει την ευθύνη. Άρα υπάρχει ένα ζήτημα. Ιδιαίτερα εδώ, και αν θες μια νέα λειτουργία του τραπεζικού συστήματος, πρέπει να εξασφαλίσει την αξιοπιστία. Δηλαδή, αν κάποτε παλιά ένας άνθρωπος απλώς έλεγε θα την κάψω την τράπεζα, καθ' υπερβολή μιλώντας, εδώ υπάρχουν πια χιλιάδες άνθρωποι. Η έκρηξη των κόκκινων δανείων που οδηγούν ανθρώπους δεν μπορούν να ζήσουν και κινδυνεύουν να τους πάρουν το σπίτι και το λέει πια και πιθανά κάποιοι το εννοούν. Πρέπει να προλάβουμε να συμβεί αυτό, να εκραγεί αυτό το πράγμα, να χυθεί στον δρόμο. Πρέπει να υπάρχει δικαίωση. Και επειδή μιλάμε για τις τράπεζες, ποια είναι η άποψη του ΣΥΡΙΖΑ, κρατικοποίηση των τραπεζών? Κοιτάξτε, υπάρχουν τράπεζες οι οποίες πρέπει να λειτουργούν υπό τον έλεγχο του κράτους. Όπως ας πούμε η αγροτική, που τώρα πια δεν είναι, η αλλά αγροτική, με τέτοιες... η εθνική, η Τράπεζα Ελλάδος, δηλαδή οι τράπεζες που ορίζουν πολιτική στο τραπεζικό σύστημα πρέπει να είναι κρατικές. Υπάρχουν άλλες τράπεζες οι οποίες πρέπει να είναι σε δημόσιο έλεγχο. Και υπάρχει το σύνολο του τραπεζικού συστήματος που πρέπει να είναι σε κοινωνικό έλεγχο. Δηλαδή δεν μπορεί το χρηματοπιστωτικός τομέας να λειτουργεί χωρίς έλεγχο από όσους
τον υφίστανται, γιατί ενώ είναι υπηρεσία, δεν την καρπώνεται την υπηρεσία ο πελάτης της τράπεζας, την υφίσταται. Και άρα αυτό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα που πρέπει να λυθεί με την εμπλοκή της κοινωνίας, των δομών της κοινωνίας, των συλλόγων, των εμπόρων που δανείζονται κλπ. Εκτός αυτού, εκτός του υπάρχοντος, της υπάρχουσας δομής των τραπεζών, εμείς λέμε ότι πρέπει να συγκροτηθούν και τράπεζες ειδικού σκοπού. Οι οποίες θα στηρίζουν πιθανά και με ζημία σε εισαγωγικά, να επιτελούν κοινωνικό έργο και να προσδοκούν από την ανάπτυξη την οποία θα χρηματοδοτήσουν, να αποκτήσουν πίσω, να πάρουν πίσω ό,τι έχουν επενδύσει ως τράπεζες, να στηρίξουν κατευθύνσεις που θεωρείται ότι μπορεί να συμβάλλουν σε αυτό που περιγράφουμε ως παραγωγική ανασυγκρότηση. Δηλαδή, αν θεωρείς ότι πρέπει να στηριχθεί η αγροτική παραγωγή, δεν μπορείς να μην λες ότι θα υπάρχει μια τράπεζα, μετά την εκποίηση της αγροτικής τράπεζας, θα υπάρχει μια τράπεζα η οποία θα στηρίζει συστηματικά τους αγρότες. Με ρίσκο βέβαια. Και με προσδοκία ότι μέσα από αυτή τη στήριξη θα αναπτύσσεται η παραγωγική δραστηριότητα. Μπορεί να υπάρχουν φυσικές καταστροφές που θα κάνουν ζημία, αλλά το όφελος μπορεί να είναι πρακτικό και δεν θα προκύπτει από το ξεζούμισμα ή από το στραγγάλισμα του αγρότη. Κατά αναλογία στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, στους νέους οι οποίοι θέλουν να προχωρήσουν σε κοινοπρακτικές μορφές επαγγελματικής δραστηριότητας, στις νέες μορφές κοινοπρακτικής δραστηριότητας που μπορεί να υπάρχουν είτε από τους αγρότες, είτε από νέους που θέλουν να ασχοληθούν με τη βιοτεχνία, είτε με τις υπηρεσίες. Όλα αυτά, και επειδή θέλει σε αυτές ιδιαίτερα οι τελευταίες μορφές να προχωρήσουν, δεν μπορεί να προχωρήσουν, δηλαδή να πάνε στην Εθνική Τράπεζα, σε μια εμπορική τράπεζα και να ζητήσουν χρηματοδότηση. Πρέπει να υπάρχει η τράπεζα ειδικού σκοπού που θα διαπιστώνει, θα έχει τα μέσα, τα εργαλεία, τους επιστήμονες, θα ελέγχει την δυνατότητα και το βαθμό επιτυχίας μιας τέτοιας επένδυσης και θα χρηματοδοτεί αυτή την επένδυση. Κατανοητό. Πάμε λίγο στην Ελληνική Προεδρία, θα παραμείνουμε σε οικονομικά όμως θέματα. Τελικά, όπως είπε ο Πρωθυπουργός, we deliver, δηλαδή το φέραμε εις πέρα στο έργο. Ναι, ως delivery το έφερε εις πέρας, δηλαδή την πολιτική της Τρόικας την έφερε στην Ελλάδα. Αλλά τι άλλο delivery έκανε προς τα έξω είναι πολύ συζητούμενο. Μπορεί να βοηθήσει η Ελληνική Προεδρία? Όχι. Άρα 2014 δεν είναι χρονιά εξόδου από την κρίση, να διώξουμε την Τρόικα? Γιατί να φύγει η Τρόικα? Δηλαδή, αυτά που είπε ο Άγγλος Ευρωβουλευτής είναι ιδιαίτερα αποκαλυπτικά, ακόμη και αν δεχτούμε ότι είναι ένας γραφικός. Δηλαδή, όσα είπε, καταρχήν όσοι τα Έλληνες τα άκουσαν, είπαν για στο στόμα σου ρε φίλε. Δηλαδή, πλέον είναι πραγματικότητα. Τι να προσδοκούμε λοιπόν από τον κύριο Σαμαρά? Ένα πρωτογενές πλεόνασμα. Από πού να το βρει? Το ανακοινώνουνε. Βεβαίως. Το πρωτογενές πλεόνασμα προκύπτει με δύο τρόπους. Ρίχνεις την αγορά σε μια παραγωγική διαδικασία κεφάλαια, με δημόσιες ή ιδιωτικές επενδύσεις και προσπαθείς από την προστιθέμενη αξία που θα προκύψει να έχεις πρωτογενές πλεόνασμα. Εδώ δεν έχουμε αυτό το πράγμα. Είμαστε στον δεύτερο τρόπο. Δηλαδή, στο στράγγισμα των εξόδων, που κυρίως στρέφεται στον περιορισμό μισθών, επιδοτήσεων, δημόσιων δαπανών. Δεν πληρώνω αυτά που χρωστάω. Ακριβώς, στο στράγγισμα των εξόδων και στην έκρηξη των εσόδων. Δηλαδή, όταν παίρνει από όλους, ακόμα και από αυτούς που πια αποδεδειγμένα δεν έχουν, δηλαδή όταν ένας πολίτης έχει ένα σπιτάκι 60 τετραγωνικά, είναι άνεργος, δεν έχει προοπτική δουλειάς και τρέφει ή προσπαθεί να θρέψει και 4 ανθρώπους, πρέπει να πληρώσει και το χαράτσι. Πρέπει να εκποιήσει, ας πούμε, τη συνείδησή του για να πληρώσει και το χαράτσι. Άρα αυτό δεν είναι πρωτογενές πλεόνασμα. Βλέπετε νέο μνημόνιο? Σε περίπτωση που δεν γίνουν εθνικές εκλογές όπως θέλετε, σε περίπτωση που παραμείνει η κυβέρνηση μέχρι το 2016, περιμένετε νέο μνημόνιο? Κοιτάξτε, υπάρχουν μέτρα τα οποία ήδη έχουν αποφασιστεί και πρέπει να εφαρμοστούν. Αυτά που έχουν ήδη ψηφιστεί εννοείται. Ακριβώς. Και δεν είναι εύκολα. Δεν είναι καθόλου εύκολα και δεν είναι καθόλου χωρίς κόστος. Υπάρχουν μέτρα τα οποία ήδη συζητάνε, δηλαδή η απελευθέρωση των πληστηριασμών αφενός ή η απελευθέρωση των απολύσεων. Προσέξτε, αν γινόταν αυτή η συζήτηση πριν 5 χρόνια και όταν είχαμε εργαζόμενους οι οποίοι τώρα τι έχεις?
άνεργους. Και υπάρχουν κάποιες μονάδες οι οποίες τι θέλουν πρακτικά να κάνουν για να γίνει κατανοητό. Να έχουν το δικαίωμα να πούν φυγέτε εσείς οι 10 στους οποίους έχω υποχρεώσεις, χωρίς καμιά υποχρέωση προς εσάς, αποζημίωση κλπ. Και παίρνω άλλους 10 που πεινάνε και εύκολα θα έρθουν να δουλέψουν. Αυτά λοιπόν τα μέτρα ετοιμάζονται και συζητώνται να εφαρμοστούν. Έτσι. Προφανώς θα χρειαστούν ενδεχόμενα και άλλες θεσμικού χαρακτήρα και με αυτή την έννοια μνημόνια παρεμβάσεις για να μην κινδυνέψει σε εισαγωγικά αυτό το οποίο έρχονται, φέρνουν και ασκούν ως πολιτικοί είτε απευθείας από την Τρόικα είτε με σοφία της δικομματικής κυβέρνησης. Άρα λοιπόν μοιάζει το πιο πιθανό ότι μέσα στον επόμενο χρόνο και μιας και λένε το 2015 θα αναγκαστούμε, κάπου πρέπει να τα πατήσουν αυτά σε ένα θεσμικό πλαίσιο, θα αναγκαστούν να λόγω τα πατήσουν. της εκλογής του Προέδρου της Δημοκρατίας. Ακριβώς. Καταλαβαίνω. Λένε για το θέμα τρομοκρατία. Λόγω και του θέματος με τον Χριστόδουλο Ξηρό, σας έκαναν αρκετά μεγάλη επίθεση από την Νέα Δημοκρατία για το θέμα αυτό. Τι απαντάτε εσείς τώρα σε αυτό μέσω της εκπομπής μας? Καταρχήν, εάν εμείς επιλέγαμε αυτή τη μορφή, εγώ θα ερχόμουν με μια κουκούλα εδώ και θα έλεγα όσα ήθελα να πω με τον τρόπο που η, ας το πούμε, χαρακτηριζόμενη τρομοκρατία συμπεριφέρεται. Δεν έχουμε δηλαδή κάποιο βίντεο μιας οργάνωσης τέτοια, επαναστατικός αγώνας κλπ. Όπου άνθρωποι με το πρόσωπό τους, όπως εγώ, λένε μια κουκούλα, τα πολυβόλα δεξιά-αριστερά, μια σημαία από πίσω και λένε. Αυτή η ταύτιση είναι άκρως επικίνδυνη. Είναι άκρως επικίνδυνη. Είναι άκρως επικίνδυνη όχι για το πολιτικό σύστημα, αλλά για αυτό που μπορεί να συμβεί στο δρόμο, στον ελληνικό λαό. Ο τρόμος, ο κίνδυνος από τον δρόμο και το πώς θα αισθανθεί ο κάθε νοικοκυρέος, όπως συνηθίζουν να λένε, ότι θα προστατεύσει την περιουσία του από τον τρομοκράτη ή τους τρομοκράτες που θα πάνε να κυβερνήσουν. Είναι άκρως επικίνδυνο. Δηλαδή αυτό που θα συμβεί αν αυτό κυριαρχήσει ή γίνει αποδεκτό θα είναι τρομακτικό. Αυτό τι αποδεικνύει, έλλειψη επιχειρημάτων από τη Νέα Δημοκρατία για όλα τα υπόλοιπα ζητήματα και επίθεση αυτό ή ένα ευάλωτο σημείο του ΣΥΡΙΖΑ για επίθεση λόγω του παρελθόντος αρκετών συνιστοσών του. Μαζί και με αυτό, δηλαδή την απώλεια επιχειρημάτων, είναι η βασική αντίληψη. Μην ξεχνάτε ότι από την απελευθέρωση και μετά τον εμφύλιο και μέχρι μετά τη μεταπολίτευση, πρώιμα στη μεταπολίτευση, όλοι οι αριστεροί κομμουνιστές ήταν τρομοκράτες. Και είτε πήγαιναν στις εξορίες, άρα η συντηρητική παράταξη του κυρίου Σαμαρά και δυστυχώς και του κυρίου Βενιζέλου όπως έχει εξελιχθεί πια, το θεωρεί αυτό πολιτικό, ιδεολογικό επιχείρημα στην αντιπαράθεσή της με την αριστερά. Να θεωρεί οποιαδήποτε διαδικασία ανατροπής τρομοκρατία, τρομοκρατική. Ακόμα δηλαδή και τον ακτιβισμό. Ακόμα και αυτό που είπε ο γραμματέας και θεωρήθηκε το σχέδιο δημιουργίας επαναστατικής κυβέρνησης, έτσι, ότι εμείς στην διαδικασία της κυβέρνησης αριστεράς σχεδιάζουμε με τέτοιον τρόπο ώστε να αντιμετωπίσουμε όλα τα προβλήματα, να τιμωρήσουμε όλους όσους πρέπει να τιμωρηθούν και αυτό θεωρήθηκε επαναστατική κυβέρνηση. Έτσι. Και χαρακτηρίστηκε έτσι. Υπάρχει λοιπόν εκτός από αυτό που είπατε, δηλαδή την ένδυα επιχειρημάτων, υπάρχει και αυτό το ζήτημα, ότι είναι το πεδίο στο οποίο αντιπαρατίθενται. Δεν θέλουν την ανατροπή. Χαρακτηρίζουν λοιπόν την ανατροπή τρομοκρατία, γι' αυτό επιχειρούν να αφήσουν ως κατάλοιπο, έτσι ώστε ο κόσμος να φοβηθεί, να σταματήσει, να υποχωρήσει. Ευτυχώς ο κόσμος δεν μασάει από αυτό το πράγμα. Λέτε ότι μιλάτε για φόβο. Ο ΣΥΡΙΖΑ φοβάται την τρομοκρατία? Ότι είναι ανάσχεση ίσως στα σχέδιά του. Κοιτάξτε. Καταρχήν, προσπαθώντας να μπούμε σε αυτή τη συζήτηση, δεν είναι απλό να παραδεχόμαστε όρους που εκφράζονται, που λέγονται και που θεωρούνται δεδομένοι. Για παράδειγμα, πριν από αρκετά χρόνια
Όταν ο ΣΥΡΙΖΑ, συμμετέχοντας κάποιους τελέχους του σε μια συζήτηση, άκουγε τον όρο λαθρομετανάστης, εκρηγνιόταν. Υπάρχει ένα ζήτημα λοιπόν, πρέπει να προσδιορίσουμε πια αυτό που συζητάμε με πιο συγκεκριμένους ή πιο σαφείς όρους που να αποδίδουν αυτό. Υπάρχει λοιπόν ένα κομμάτι πολιτών που θεωρεί ότι με ένοπλο τρόπο μπορεί να λύσει τα προβλήματά του. Για τον ένοπλο μιλάω. Που μπορεί να λύσει τα προβλήματά του. Επειδή η τρομοκρατία ήταν ένα συγκεκριμένο καθεστώς που συντελέστηκε σε μια περίοδο της Γαλλικής Επανάστασης, της αστικής Γαλλικής Επανάστασης, και διασυνδέθηκε με έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο διακυβέρνησης της χώρας από τον Ροβεσπιέρο με τους Ιακωβίνους. Δεν μπορούμε να δεχτούμε εύκολα αυτή τη λογική. Πρόσαψη, τρομοκρατία. Δεν κυβερνούν αυτοί. Θεωρούν ότι αυτός είναι ο τρόπος που πρέπει να αντισταθούν, να ανατρέψουν κλπ. Δεν συμφωνούμε εμείς με αυτό. Θεωρούμε ότι όσο αφαιρείται έδαφος από τα προβλήματα που μπορεί να οδηγούν, γιατί κυρίως έχουμε να κάνουμε με νέους, αφαιρούν το έδαφος από το νέο να οδηγηθεί σε ακραίες παραβατικές ή μη συμπεριφορές, τότε δεν θα έχουμε το μείζον. Δηλαδή μπορεί ο τάδε ιδεολόγος αναρχικός, έτσι, ο οποίος θεωρεί ότι θα πρέπει να γίνει ακόμα και μια κυβέρνηση αριστεράς η οποία διαχειρίζεται τα πράγματα με ρεφορμιστικό ή διαχειριστικό τρόπο, δεν θα βρίσκει έδαφος για να το κάνει αυτό. Δηλαδή ο νέος που σήμερα, απελπισμένος από το ότι τελείωσε το σχολείο, ένα σχολείο που τον έδιωχνε, που το συμπίεζε, τελείωσε ένα πανεπιστήμιο που κάνει ρολό το πτυχίο του, ακόμα και το μεταπτυχιακό του, το δοκτορά του, και λέει, τι είναι αυτό το πράγμα στο οποίο ζω. Το μισώ εγώ αυτό το πράγμα. Θέλω να το εξαφανίσω. Και αυτά είναι διαπιστώσεις που έχει κάνει το ελληνικό το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, το ΑΠΙΘΗ, από καθηγητές όπως ο Πιπερόπουλος, δεν διστάζουν, και που αναδείχνονται αυτά τα συμπεράσματα. Αυτός ο άνθρωπος εύκολα μπορεί να φτάσει. Όσο λοιπόν αυτό το αφαιρείς, δίνεις απαντήσεις στα προβλήματα, δίνεις δημιουργική δράση και ενασχόληση, τόσο αυτό θα αφαιρείται. Η ακραία συμπεριφορά θα αφαιρείται ως έδαφος. Ακόμη και αν κάποιοι το θεωρούν ιδεολογικά ότι είναι αυτό το οποίο πρέπει να γίνει. Καταλαβαίνω. Δύο τελευταίες ερωτήσεις για να κλείσουμε σιγά σιγά. Το ίδιο επικίνδυνη η τρομοκρατία με τη Χρυσή Αυγή ή η Χρυσή Αυγή είναι πιο επικίνδυνη από την τρομοκρατία? Όχι, με τη Χρυσή Αυγή έχουμε κάτι άλλο. Εδώ έχουμε έναν προσδιορισμό, χαρακτηρισμό, εγκληματική οργάνωση. Είναι ότι συμφωνούμε. Δηλαδή, για μας, στην ιδεολογική μας συζήτηση, μπορεί να ταυτίζεται φασισμός και έγκλημα. Να είναι αδιέρετο αυτό. Προφανώς δεν είναι σε όλη την κοινωνία αποδεκτό ότι φασισμός ίσον έγκλημα. Εδώ το έχουμε με πατέντα, ότι πρόκειται για μια εγκληματική οργάνωση η οποία δεν δολοφονεί πολιτικούς αντιπάλους ή δεν δολοφονεί μόνο όσους θεωρεί υπεύθυνος. Κάνει σωματεμπορία, συμμετέχει στο κοινό έγκλημα με οργανωμένο τρόπο. Όσα έχουν δηλαδή καταδειχτεί με αυτή. Εδώ λοιπόν έχουμε να κάνουμε μια εγκληματική οργάνωση η οποία είναι και βασιστική και η οποία οδηγεί σε ακραία κατάσταση όλη τη χώρα. Να τεθεί εκτός νόμου? Δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Δηλαδή ποτέ με διοικητικό τρόπο μια ιδέα όσο εσφαλμένη κι αν ήταν δεν αντιμετωπίστηκε με τέτοιον τρόπο. Δηλαδή ο Χίτλερ θεωρητικά ήταν στη φυλακή λίγο πριν γίνει καγκελάριος. Δεν έσωσε τη Γερμανία από το φασισμό, το χιτλερισμό αυτό. Ό,τι σημαίνει αυτήν τη στιγμή η ιδεολογικά χιτλερισμός, φασισμός κλπ. Τελευταία ερώτηση για την εκπομπή μας. Τι να περιμένουμε στις δημοτικές εκλογές στο Δήμο Θεσσαλονίκης αλλά και στην Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας από το ΣΥΡΙΖΑ, πότε τις ανακοινώσεις και γενικότερα το δικό σας το στίγμα? Κοιτάξτε, προσδοκούμε ότι μέχρι τα μέσα του Φλεβάρι όλο αυτό θα έχει ολοκληρωθεί. Εσείς όμως καλά κάνετε και περιμένετε ως δημοσιογραφικός κόσμος για ό,τι θέλουν να προκύψει. Η κοινωνία της πόλης όμως δεν πρέπει να περιμένει. Η κοινωνία της πόλης πρέπει να εμπλακεί. Και ας κλείσω με ό,τι ξεκίνησα. Εμείς μπορεί να εισάγουμε τον καλύτερότερο υποψήφιο ή τον χειροτερότερο υποψήφιο. Όπως θα τον αντιμετωπίζει
ο Θεσσαλονικιός πολίτης. Το ζήτημα δεν είναι να θεωρήσει ότι ένας καλός, ικανός, τάδε ή τάδε άντρας ή γυναίκα μπορεί να του λύσει από μόνος του τα προβλήματα. Πρέπει να εμπλακεί. Πρέπει να εμπλακεί. Δεν μπορεί δηλαδή ο πολίτης να βλέπει τα πεζοδρόμια τη μια μέρα να ξυλώνονται και την άλλη να ξαναστρώνονται και την επόμενη μέρα να ξαναξυλώνονται και να μην λέει δια της επιτροπής της γειτονιάς του τι γίνεται εδώ, ρε παιδιά. Θέλω να κάνω έλεγχο. Πρέπει να εμπλακεί λοιπόν. Και πρέπει να εμπλακεί στη διαδικασία για τις εκλογές, όχι μόνο διεκδικώντας να είναι υποψήφιος, να είναι και υποψήφιος, να εμπλακεί. Εμείς καλούμε δηλαδή τους Θεσσαλονικιούς και στον Κεντρικό Δήμο και στους άλλους Δήμους να διεκδικήσουν την εμπλοκή τους, όχι μόνο στην διαμόρφωση των θέσεων και άρα μετά ελέγχουμε και στην εμπλοκή τους στα ψηφοδέλτια. Δεν έχουμε σκοπό να συμπληρώσουμε τα ψηφοδέλτια αυτά μόνο με κομματικά στελέχη ή με οπαδούς όπως λέμε. Θέλουμε την εμπλοκή του πραγματικά σε όλο αυτό. Άρα λοιπόν να ξεκινήσει από αυτό. Να μπει δυναμικά για να άρθραπουν τα πράγματα. Αυτοί έχουν διάφορους σχεδιασμούς στο μυαλό τους. Ακόμη και ενδεχόμενα να πάνε σε μια τεράστια λίστα που κανείς δεν μπορεί να καταλάβει ποιος είναι ο υποψήφιος δήμαρχος. Καταλαβαίνω. Αλλά επειδή πρώτα δεν έχουμε ονόματα από ό,τι βλέπω, έχουμε όμως τα μη, δηλαδή τους υπάρχοντες υποψηφίους, τους υπάρχοντες δημάρχους και περιφερειάρχες, δηλαδή τον κύριο Μπουτάρη και τον κύριο Τζικώστα, θα είναι απέναντι ο ΣΥΡΙΖΑ, είναι ξεκάθαρο αυτούς τους δύο. Ναι. Και προσέξτε, δεν θα είναι απέναντι. Στον κύριο Τζικώστα θα είναι απέναντι διότι ή σε όποιον άλλο επιλέξει η Νέα Δημοκρατία στον Κεντρικό Δήμο, θα είναι απέναντι γιατί η λογική τους είναι μνημονιακή. Και στο νέο Δήμο της Δημοκρατίας και στον κύριο Μπουτάρη απέναντι ο ΣΥΡΙΖΑ. Στον κύριο Μπουτάρη ναι. Οφείλουμε να πούμε ότι είναι εμπολής μνημονιακή. Ακόμη και αν μπούμε στη λογική ότι δεν είναι ακριβώς μνημονιακή, δηλαδή μια συζήτηση που γίνεται στο χώρο της κέντρο-αριστεράς κλπ. Έχω να πω ότι είναι εμπολής μνημονιακή. Δηλαδή πραγματάκια πολύ απλά. Το κίνδυνος ιδιωτικοποίησης της ΕΙΑΔ είναι ορατός και ο κ. Μπουτάρης είπε κάποια στιγμή με αντιφάσεις ότι δεν πρέπει να ιδιωτικοποιηθεί, να δημοτικοποιηθεί κλπ. Για κάποιες μέρες, μέσω χρηματοδότησης ενός συνδικαλιστικού φορέα, αναρτήθηκε ένα πανό στο Δήμο. Γιατί μπορεί να θεωρείται αυτό το πράγμα ότι λερώνει το δημοτικό μέγαρο. Όταν πιστεύεις αυτό, το κρατάς. Όταν το κατεβάζεις και όταν συγκρούεσαι με τους εργαζόμενους που υπερασπίζονται αυτό, μοιάζει να συντάζεσαι με το μνημόνιο, με τις απαιτήσεις του μνημονίου κλπ. Θα είμαστε απέναντι λοιπόν. Καταλαβαίνω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Καλή χρονιά εύχομαι και καλές επιτυχίες στις εκλογές. Κυρίες και κύριοι, μια ακόμα εκπομπή απαντήσεις έφτασε στο τέλος της. Ραντεβού την επόμενη Παρασκευή το βράδυ. Καλή σας νύχτα.